Τα υποψήφια εστιατόρια είναι Just Italia Ristorante, Λευκοσία, La Cultura del Gusto, Πρωταράς, The Newton House, Λεμεσός, Ocean Basket, Λευκοσία, Τα Πιατάκια, Λεμεσός, Σάουα, Λευκοσία. Το βραβείο του Time Out στην κατηγορία Value for Money απονέμεται Λοιπόν, Νικόλα μου, το βραβείο Value for Money απονέμεται στο εστιατόριο Σάουα, ελπίζω να τα προφέρω σωστά, Λευκοσία. Τα είπα σωστά, να τα πούμε. Πρώτα απ' όλα, θα ήθελα να με συγχωρήσετε προκαταβολικά που τα ελληνικά μου είναι λίγο καλύτερα από τα αραβικά σας. Έτσι και εγώ ετοίμασα λίγα λόγια στην ερώτηση που θα έχω την ιδιαίτερη τιμή το εστιατόριο μου να βραβευτεί απόψε. Έγραψα 4, αλλά θα πω ένα κομμάτι μόνο. Η Συριακή κουζίνα είναι ίσως μία από τις πλουσιότερες και αρχαιότερες κουζίνες στον κόσμο, που δυστυχώς λόγω του καταπληκτικού δικτατορικού καθεστώτος του Μπασάρ Ασάντ και του πατέρας του εδώ και μισό αιώνα έχουν φυλακίσει την προώθηση, τον πολιτισμό της κουλτούρας και της Συριακής κουζίνας. Με αυτή την ευκαιρία που μου δίνεται, θέλω να εκφράσω την αλληλεγγύη μου στον Συριακό λαό που ερωικά αγωνίζεται εναντίον του απάνθρωπο δικτατορικό καθεστώτος για να είναι η Συρία μια δημοκρατική, αστική